Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα. Σήμερα θα δούμε μερικές νέες φράσεις. Πολλές φορές στην καθημερινή μας ζωή χρησιμοποιούμε διάφορα χρώματα για να περιγράψουμε τα συναισθήματα που νιώθουμε σε συγκεκριμένες καταστάσεις. Αν θέλεις να βελτιώσεις το επίπεδό σου στον προφορικό κυρίως λόγο, μπορείς και εσύ να χρησιμοποιήσεις αυτές τις φράσεις. Αν είσαι καινούριος στο κανάλι μου, μην ξεχάσεις να κάνεις μία εγγραφή για να μην χάσεις τα επόμενα μαθήματα. Το πρώτο χρώμα που θα δούμε είναι το μαύρο. Υπάρχουν πολλές εκφράσεις με αυτό το χρώμα. Για παράδειγμα, όταν δεν έχουμε καλή διάθεση, συνήθως λέμε «Είμαι στις μαύρες μου» ή «Έχω τις μαύρες μου». Όταν κάποιος είναι στενοχωρημένος, όταν δηλαδή έχει τις μαύρες του ή όταν είναι απογοητευμένος, του λέμε «Μην τα βάφεις μαύρα». Θέλουμε να του πούμε δηλαδή ότι δεν πρέπει να απογοητεύεται, δεν πρέπει να στενοχωριέται, γιατί τα πράγματα δεν είναι τόσο άσχημα. Και όταν κάποιος είναι στενοχωρημένος και απεσιόδοξος, του λέμε «Μην κάνεις μαύρες σκέψεις», δηλαδή μην κάνεις άσχημες σκέψεις, μην είσαι απεσιόδοξος. Επόμενη φράση, κλαίω με μαύρο δάκρυ, δηλαδή κλαίω πολύ επειδή είμαι πολύ στενοχωρημένος ή επειδή έχω μετανιώσει για κάτι. Πολλές φορές χρησιμοποιούμε τη φράση αυτή και για να απειλήσουμε κάποιον. Αν με αφήσεις, θα κλάψεις με μαύρο δάκρυ. Δηλαδή, θα το μετανιώσεις. Θα το μετανιώσεις και θα κλάψεις πολύ. Όπως καταλαβαίνετε, υπάρχουν πάρα πολλές φράσεις με το μαύρο χρώμα. Δεν θα τις δούμε όλες σε αυτό το βίντεο. Θέλω όμως να δούμε ακόμη μία. Όταν σε μία οικογένεια κάποιος έχει διαφορετικές απόψεις από τους άλλους ή έχει διαφορετικές συνήθειες, συνήθως χειρότερες από εκείνες των υπόλοιπων μελών, λέμε πως είναι το μαύρο πρόβατο της οικογένειας. Παράδειγμα, ο Γιώργος και η Μαρία είναι παντρεμένοι και έχουν 3 γιους. Ο Γιώργος είναι γιατρός και η Μαρία είναι καθηγήτρια. Είναι ήσυχοι και σοβαροί άνθρωποι. Το ίδιο και τα 2 από τα 3 παιδιά τους. Ο μεγάλος γιος τους είναι δικηγόρος και ο μεσαίος γιος τους γιατρός. Τα 2 αυτά παιδιά τους δεν έχουν δημιουργήσει ποτέ κανένα πρόβλημα. Ο μικρός όμως γιος τους, ο Κώστας, δεν έχει σπουδάσει. Περνάει την ημέρα του παίζοντας τάβλη στις καφετέριες και το βράδυ πηγαίνει σε μπαρ και πίνει πολύ αλκοόλ. Πολλές φορές μάλιστα βρέθηκε στο αστυνομικό τμήμα. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο Κώστας είναι το μαύρο πρόβατο της οικογένειας. Και πάμε στο πράσινο χρώμα. Η πρώτη φράση που θα δούμε είναι η φράση «δίνω το πράσινο φως», την οποία χρησιμοποιούμε για να πούμε ότι επιτρέπουμε σε κάποιον να κάνει κάτι, δίνουμε δηλαδή άδεια για να γίνει κάτι.
Η Ευρωπαϊκή Ένωση έδωσε το πράσινο φως για την αγορά φυσικού αερίου. Τη φράση αυτή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και όταν περιγράφουμε την αρχή μιας σχέσης, για να πούμε συνήθως ότι ο ένας έδειξε στον άλλον, όχι με λόγια, αλλά με πράξεις, ότι ενδιαφέρεται. Για παράδειγμα, μου έδωσε το πράσινο φως και τη φίλησα. Ή ακούω πολύ συχνά τώρα τελευταία κοπέλες να λένε «Του έδωσα το πράσινο φως, αλλά δεν έκανε τίποτα». Δηλαδή, του έδειξα ότι ενδιαφέρομαι, αλλά δεν έκανε τίποτα. Στην επόμενη φράση χρησιμοποιούμε το ρήμα «πρασινίζω», δηλαδή γίνομαι πράσινος. Και λέμε ότι κάποιος γίνεται πράσινος όταν ζηλεύει. Η φράση που χρησιμοποιούμε είναι «πρασινίζω από τη ζήλια». Όταν ο Κώστας είδε το καινούριο αυτοκίνητο του Δημήτρη, πρασίνισε από τη ζήλια του. Και πάμε στο κόκκινο χρώμα. Όταν κάποιος είναι ντροπαλός, κοκκινίζει πολύ εύκολα. Συνήθως όταν του μιλάει κάποιος που δεν γνωρίζει ή όταν έρχεται σε δύσκολη θέση. Όταν ο δάσκαλος του ζήτησε να πει μάθημα, εκείνος κοκκίνησε από την ντροπή του γιατί δεν είχε διαβάσει. Πάμε στην τελευταία φράση για σήμερα. Όταν συμβαίνει κάτι ξαφνικά και νιώθουμε έντονο φόβο, λένε οι γιατροί πως το αίμα απομακρύνεται από το πρόσωπό μας και πηγαίνει στο σημείο του σώματός μας, στο οποίο είναι απαραίτητο. Για παράδειγμα, στα πόδια μας για να τρέξουμε. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα το πρόσωπό μας να χάνει το χρώμα που έχει συνήθως, γι' αυτό και λέμε πως κάποιος ασπρίζει από τον φόβο. Όταν η Μαρία κατάλαβε ότι κάποιος την ακολουθούσε, άσπρισε από τον φόβο της. Όταν το λιοντάρι βγήκε από το κλουβί του, όλοι άσπρισαν από τον φόβο τους. Και εδώ τελειώνει το σημερινό βίντεο. Αν σου άρεσε, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου. Τα λέμε σύντομα. Γεια σας!